Story time δικό μου αυτή τη φορά με τη χειρότερη καθηγήτρια ever που έχω συναντήσει ever. Άντε, πολύ είπα τα δικά σας. Πλάκα κάνω, δεν θα σταματήσουμε ποτέ το Story Time Challenge. Πάλι καλά δεν έγινε σε μένα, έγινε στο αγόρι μου που τελείωσε με το πανεπιστήμιο, οπότε μπορώ επιτέλους να σας πω αυτό το τραγικό συμβάν. Παράλληλα κάνοντας skincare. Λοιπόν, έχω ήδη πλύνει το πρόσωπό μου με το Skin Gloss 24 Karat Gold Cleanser. Λοιπόν, θα πάω πρώτα με τη Skin Gloss το Galacto Elixir Milky Balancing Essence. Είχαμε λοιπόν ένα μάθημα ονόματι παραστατική κινηματογραφία. Αν δεν κάνω λάθος, δεν θα πω τίποτα άλλο για να μην καταλάβετε, όποιοι ξέρετε τουλάχιστον από τη σχολή μας, την καθηγήτρια, μόνο για να καταλάβετε ποιο μάθημα ήταν. Ήταν ένα μάθημα λοιπόν επιλογής, ούτε καν κατεύθυνσης υποχρεωτικό και τέτοια. Ήταν επιλογής, κρατήστε το αυτό, σε εισαγωγικά ασήμαντο μάθημα, καθώς αυτά τα μαθήματα τα παίρνεις μόνο για να πάρεις τα ECTs ή ECTS, που είναι οι πόντοι για να πάρεις πτυχίο. Το συγκεκριμένο μάθημα, παιδιά, για κάποιο λόγο συγκεκριμένη, ήθελε κάθε εβδομάδα να ανεβάζουμε mini εργασίες, ήθελε assignments, ήθελε μια τελική εργασία, πολύ πράγμα τέλος πάντων. Και γενικά για να καταλάβετε, το μάθημα αυτό γινόταν στο Blender. Αν δεν ξέρετε τι είναι το Blender, είναι μια εφαρμογή πανεύκολη σε εισαγωγικά 3D σχεδίασης. Αξιοσημείωτο βέβαια είναι το γεγονός ότι μάλλον η καθηγήτρια δεν είχε ιδέα από Blender, από αυτή την εφαρμογή, από αυτό το πρόγραμμα που υποθετικά έπρεπε να μας διδάξει, καθώς σε κάθε μάθημα το μάθημα γινόταν από βίντεο στο YouTube. Ακόμα και οι διαφάνειες δεν είχαν θεωρία, ήταν απλά σύνδεσμοι για βίντεο στο YouTube. Αλλά τέλος πάντων. By the way, αυτό το toner μου αρέσει πάρα πολύ να το κατεβάζω στο λαιμό. Είναι πάρα πολύ εντατικό. Για να περάσουμε λοιπόν το μάθημα, δεν ήταν αναγκαστικό να πηγαίνεις σε κάθε εργαστήριο, ρε παιδί μου, αλλά αν δεν πήγαινες στα εργαστήρια, έχανες αυτομάτως 3,5 νομίζω μονάδες. Δηλαδή πήγαινες με άριστα το 6,5. Εμείς πηγαίναμε σε μερικά εργαστήρια και ανεβάζαμε μερικές εργασίες. Φτάνουμε λοιπόν στην εξεταστική, στο τέλος. Αχ, ταράζομαι γιατί ήμουνα σε ομαδική με τον Ιωάννη σε αυτό το μάθημα, οπότε μαζί τα κάναμε όλα. Τέλος πάντων. Φτάνουμε λοιπόν και παρουσιάζουμε την εργασία μας στο Blender, που ήταν ένα πειρατικό καράβι που πάλευε με τα κύματα. Παιδιά, μας είχε πάρει πόσο καιρό να μάθουμε μόνοι μας. Πώς να φτιάξουμε τη θάλασσα στο Blender, που είναι μια άλλη διαδικασία, πάλι από το YouTube το βρήκαμε. Πώς να βάλουμε μέσα το καράβι να πηγαίνει παράλληλα με τα κύματα, πώς να βγαίνει ο ήλιος, γενικά φτιάξαμε έτσι μια μίνι ιστοριούλα. Δεν λέω, υπήρχαν και καλύτερες εργασίες, αλλά όλα τα παιδιά, οι 6-7 ομάδες που δείξαμε, τα βιντεάκια που φτιάξαμε στο Blender ήταν μόνο από το YouTube μαθήματα, ας πούμε. Η συγκεκριμένη εντωμεταξύ καθηγήτρια στην αρχή του εξαμήνου μας είχε πει να στείλουμε ένα αρχείο που θα εξηγούμε περίπου πώς πιστεύουμε ότι θα κάνουμε την τελική μας εργασία. Στην αρχή του εξαμήνου εντωμεταξύ δεν έχουμε μάθει τίποτα από το Blender, οπότε κάνουμε έτσι φαντασιώσεις ότι εγώ θέλω να κάνω αυτό, εγώ θέλω να κάνω αυτό. Οπότε τι είχαμε πει εμείς στην αρχή του εξαμήνου? Ότι θα κάναμε μία εργασία με τον Τιτανικό να παλεύει με τα κύματα και να ραγίζει στη μέση και να βυθίζεται. Έλα μου όμως που αυτό είναι λίγο αδύνατον όταν έχεις πρώτο ξεκινήσει Blender και μαθαίνεις από το YouTube. Οπότε αναγκαστικά στο τέλος αλλάξαμε τον Τιτανικό, βάλαμε ένα καράβι πειρατικό και αντί να βυθίζεται στα κύματα, το βάλαμε να παλεύει με τα κύματα. Καταλάβατε? By the way, τώρα θα βάλω το Moisture Magnets Hyaluronic Acid Serum 5 Types. Είναι γενικά το μεγαλύτερο serum με υαλουρονικό οξύ και νομίζω έχει και τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα, έχει κάποιο χρυσό βραβείο, αν δεν κάνω λάθος. Τις λέμε λοιπόν τις καθηγήτριες, κυρία, δυστυχώς το και το δεν καταφέραμε να κάνουμε την αρχική μας ιδέα, ήταν πολύ δύσκολη. Το 3D του Τιτανικού δεν έκανε καλό, δεν εφαπτόταν καλά με τη θάλασσα. Τέλος πάντων, μέσα στα πολύ λέω, δεν γινόταν γιατί νομίζαμε ότι θα μπορούμε άλλα στην αρχή του εξαμήνου και τελικά άλλα μπορούσαμε να κάνουμε. Λέει αυτή, εντάξει, δεν πειράζει, πολύ καλή εργασία σας, πάμε παρακάτω. Πηγαίνουμε κοντά στην αξιολόγηση του μαθήματος. Εν τω μεταξύ, ο Ιωάννης το βιαζόταν πάρα πολύ γιατί έπρεπε να πάρει πτυχίο επειγόντως, γιατί ήθελε να κάνει μια αίτηση για δουλειά, οπότε έπρεπε να έχει τη βεβαίωση σπουδών. Οπότε της λέει, κυρία, τι γίνεται, σας παρακαλώ, μπορείτε να το βιαστείτε λίγο, να σημειωθεί εδώ πέρα ότι όλοι οι άλλοι καθηγητές είχαν βάλει μάθημα και το δικό της ήταν 6 ατόμων, 6 εργασίες και ήταν στην αρχή της εξεταστικής, οπότε σχεδόν είχε περάσει κοντά ένα 20ήμερο από τη μέρα που είχαμε παρουσιάσει και έπρεπε να βάλει βαθμολογία, ρε παιδί μου, γιατί έτσι κι αλλιώς έλεγε στο ακαδημαϊκό μερολόγιο ότι πρέπει οι καθηγητές να έχουν βάλει μέχρι τέλος Φεβρουαρίου τις βαθμολογίες, όχι τώρα αρχές Μαρτίου. Λοιπόν, και τώρα αρχίζει
Το τρελό της υπόθεσης. Αρχίζει λοιπόν τότε και στέλνει mail στον Ιωάννη και του λέει ότι πρέπει να ξαναέρθεις εσύ στο γραφείο μου, να μου ξαναπαρουσιάσετε την εργασία ή να μου στείλετε το 3D. Και τη ρωτάει ο Ιωάννης, μα αφού παρουσιάσαμε πριν μια εβδομάδα, γιατί να σας ξαναπαρουσιάσουμε το ίδιο πράγμα. Και εντωμεταξύ ο Ιωάννης δεν θα ήταν στην Σύρο εκείνη την περίοδο, οπότε της λέει συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να έρθω να σας ξαναπαρουσιάσω την εργασία που σας παρουσίασα πριν 2-3 εβδομάδες, καθώς έχω δουλειά στην Αθήνα και δεν θα είμαι στη Σύρο. Του λέει τότε στείλε μου το 3D αρχείο, το στέλνει ο Ιωάννης κανονικά όλο, λέει ορίστε, αυτά είναι τα αρχεία. Και μετά ξεκινάει ένα άλλο παρατράγουδο. Γιατί εμείς είχαμε υπολογίσει ότι η εργασία μας θα έπαιρνε, ρε παιδί μου, κάπου στο 6-7 και με όλα τα υπόλοιπα που είχαμε κάνει μέσα στη χρονιά, γιατί είχαμε παρακολουθήσει και εργαστήρια και είχαμε ανεβάσει και τα assignments, θα έφτανε ο βαθμός στα 8 με 9 και επειδή ο Ιωάννης είχε παρακολουθήσει και ένα ακόμα πράγμα που έδινε έξτρα βαθμολογία, συν 1,5 κιόλας και είχε πάρει και την έγκριση από αυτήν ότι θα έπαιρνε αυτό το 1,5, πιστεύουμε ότι θα πήγαινε 10,5, όχι 10 ή 9 ή 8. Και του γυρνάει και του λέει ότι δεν περνάς το μάθημα.